7 πράγματα που τροφοδοτούν αρνητικές σκέψεις χωρίς να το καταλαβαίνουμε. 1. Πρόσεχε με τι ταΐζεις το μυαλό σου. Αρνητικές ειδήσεις με το πρωινό. Βαρύ περιεχόμενο πριν τον ύπνο. Μουσική ή περιεχόμενο γεμάτο θυμό, μιζέρια ή θυματοποίηση. Συνεχής έκθεση σε μηνύματα απελπισίας. 2. Πρόσεχε πως μιλάς στον εαυτό σου. Μην αυτοσαμποτάρεσαι με φράσεις τύπου «Είμαι άχρηστος», «Είμαι άτυχος», «Δεν μπορώ». Μη μετατρέπεις μια δυσκολία σε ταυτότητα. Μη λες «Η αγχώδης φύση μου», αλλά να λες «Περνάω μια περίοδο άγχους». 3. Μην ανακυκλώνεις αρνητικά σενάρια, ξαναζώντας λάθη ή ξαναπέζοντας καυγάδες στο μυαλό. 4. Μην αφήνεις τη σύγκριση να σε δηλητηριάζει. Θα πεις όχι στο κουτσομπολιό, στην κριτική, στον φθόνο. 5. Μην καταπιέζεις όσα νιώθεις. 6. Κάνε πιο χρήσιμες ερωτήσεις στον εαυτό σου. Αντί να λες «Δεν γίνεται», ρωτάς «Τι μπορώ να κάνω?» 7. Μην αφήνεις τις αρνητικές σκέψεις να γίνουν συνήθεια. Αν επαναλαμβάνουμε κάθε μέρα φόβο, αμφιβολία ή απεσιοδοξία, το μυαλό συνηθίζει να πηγαίνει προς τα εκεί. Όπως μαθαίνει μια καλή συνήθεια, έτσι μπορεί να μάθει και μια κακή.